Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, επιτρέψτε μου να σας διαβάσω την 269 απόφαση της 1ης συνεδρίας του 2016 του Δημοτικού Συμβουλίου Λαρισαίων. Το Δημοτικό Συμβούλιο Λαρισαίων, μετά από συζήτηση σχετικά με την ανακήρυξη σε επίτιμο Δημότη Λάρισας της αυτού εξοχότητας του Πρόεδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας κ. Προκοπίου Παυλόπουλου και αφού έλαβε υπόψη την εισήγηση του Δημάρχου Λαρισαίων κ. Απόστολου Καλογιάννη, η οποία έχει ως εξής. Ο Πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας κ. Προκόπιος Παυλόπουλος θα επισκεφθεί τη Λάρισα στις 15 Μαΐου 2016 προκειμένου να τιμήσει τις εκδηλώσεις για τον πολιούχο της πόλης μας, τον Άγιο Βαχίλειο, ανταποκρινόμενο στη σχετική πρόσκληση του Μητροπολίτη Λαρίσης και Τρινάβου Σεβασμιωτάτου κ. Γνατίου. Η παρουσία στην πόλη μας του ανώτατου πολιτιακού άρχοντα, του εγγυητή και θεματοφύλακα του Συντάγματος, αποτελεί μεγάλη τιμή για το Δήμο μας. Ως ελάχιστο χρέος τιμής προς τον πρώτο πολίτη της χώρας, τον θεσμικό παράγοντα που σηματοδοτεί την ενότητα κράτους και λαού, αλλά και σε έκφραση ευχαριστειών για την επίσκεψη αυτή, ως Δήμαρχος Λαρισαίων, προτείνω στο Δημοτικό Συμβούλιο τη λήψη απόφασης για την ανακήρυξη της αυτού εξοχότητος του Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας σε επίτιμο Δημότη του Δήμου Λαρισαίων. Το ΔΣ, μετά τις τοποθετήσεις των Δημοτικών Συμβούλων και τη γενόμενη ψηφοφορία, αποφάσισε ομόφωνα ανακηρύσει την αυτού εξοχότητα του Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας κ. Προκόπιο Παυλόπουλο σε επίτιμο Δημότη του Δήμου Λαρισαίων. Παρακαλώ, κύριε Δήμαρχε. Εξοχότατε, κύριε Πρόεδρε. Αποτελεί ξεχωριστή και ιδιαίτερη τιμή για τη Λάρισα η παρουσία σας σήμερα στην πόλη μας, ανήμερα της γιορτής του πολιούχου μας Αγίου Αχιλλείου. Η Λάρισα σας υποδέχεται με αισθήματα χαράς και με τη βεβαιότητα ότι θα συνεχίσετε να επιτελείτε το θεσμικό σας ρόλο με βαθιά προσήλωση στους δημοκρατικούς θεσμούς και σε αρχές και αξίες που υπηρετούν πρώτα απ' όλα τον άνθρωπο και τις κοινωνίες. Εδώ, στην καρδιά του Θεσσαλικού κάμπου και στις όχθες του Αργυροδίνη Ποινιού, η Λάρισα, η πόλη μας, μετράει 8.000 χρόνια πλούσιας ιστορίας. Πάντα ως Μητρόπολη της Θεσσαλίας και ως κέντρο της ευρύτερης περιοχής της Κεντρικής Ελλάδας. Η γεωγραφική θέση και η δυναμική του κάμπου διαμόρφωσαν στην πόλη μας μια ανοιχτή και πολυπολιτισμική κοινωνία, με εργατικούς, δημιουργικούς και αγωνιστές κατοίκους. Οι άνθρωποι μας και ο αδιαμφισβήτητος δυναμισμός των παραγωγικών δυνάμεων της περιοχής μας αποτελούν κατά τη γνώμη μας τις πιο αξιόπιστες εγγυήσεις για το μέλλον της δημοκρατικής και δυναμικής μας πόλης. Ειδικά σήμερα, που μπορούμε να είμαστε, επιτρέψτε μου την έκφραση, λίγο περισσότερο αισιόδοξοι, ότι θα μπορέσουμε σύντομα να σπάσουμε το φαύλο κύκλο της ατέρμονης λιτότητας και της ύφεσης που βύθισαν την κοινωνία στην απόγνωση και την αβεβαιότητα. Είναι αναμφισβήτητα θετικό πως έστω και με μεγάλη καθυστέρηση πληθαίνουν εκείνες οι φωνές στην Ευρώπη που αναγνωρίζουν το βαρύ φορτίο που έχει σηκώσει στην πλάτη του ο ελληνικός λαός. Γνωρίζουμε φυσικά και εσείς συχνά το επαναλαμβάνετε ότι αυτό δεν αρκεί. Γνωρίζουμε ότι απαιτείται επιμονή, καλά σχεδιασμένη και σκληρή δουλειά για να μπορέσει η χώρα να ξανασταθεί στα πόδια της σε νέες βάσεις και κυρίως με την κοινωνία όρθια. Εξοχότατε, κύριε Πρόεδρε, για κάθε καλοπροαίρετο και αντικειμενικό παρατηρητή είναι σαφές πως με την καθαρή σας στάση και με τη βαρύτητα του θεσμικού σας ρόλου στηρίξατε με όλες σας τις δυνάμεις και με το επιστημονικό σας κύρος την εθνική προσπάθεια. Αλλά και για το προσφυγικό ζήτημα που απασχολεί τη χώρα μας, αλλά και την Ευρώπη. Οι παρεμβάσεις σας ήταν ηχηρές και ουσιαστικές. Όταν κάποιοι όρθωναν τύχη και έκλειναν σύνορα, υπερασπιστήκατε τις βασικές αρχές και αξίες της Ευρώπης. Στην ουσία, υπερασπιζόσασταν την ίδια την Ευρώπη, εκφράζοντας έτσι τα συναισθήματα της συντριπτικής πλειονότητας των Ελλήνων. Αυτά τα συναισθήματα, αυτές οι πανανθρώπινες αρχές και αξίες, προκάλεσαν το συγκινητικό ποτάμι συμπαράστασης των Λαρισαίων προς τους πρόσφυγες. Η κοινωνία της Λάρισας, κύριε Πρόεδρε, παρέδωσε και παραδίδει μαθήματα ανθρωπιάς, εκφράζοντας αισθήματα συμπαράστασης και αλληλεγγύης σε κατατρεγμένους ανθρώπους. Εξοχότατε, κύριε Πρόεδρε,
Η κρίση που βίωσε και βιώνει η χώρα δεν είναι μόνο δημοσιονομική. Γι' αυτό και η απάντηση σε αυτή δεν εξαντλείται στα δημόσια οικονομικά της χώρας, αλλά απαιτεί την ολοκλήρωση, την υλοποίηση ενός ολοκληρωμένου σχεδίου που θα προχωρήσει σε βαθιές αλλαγές στο παραγωγικό σύστημα, στο κράτος καθώς και στο σύστημα εξουσίας. Θα πρέπει όλοι μας να κάνουμε την αυτοκριτική μας. Πολιτικό σύστημα, θεσμικοί παράγοντες, αιρετέ της αυτοδιοίκησης, παράγοντες της οικονομικής ζωής του τόπου, συνολικά η κοινωνία. Απαιτείται να αποκηρύξουμε, ας μου επιτραπεί η έκφραση, τις παθογένειες που ταλάνισαν τον τρόπο οργάνωσης και λειτουργίας του συστήματος εξουσίας, ώστε να θέσουμε τη χώρα και την κοινωνία μας σε νέες υγιείς βάσεις. Σε αυτή την προσπάθεια, η αυτοδιοίκηση πρέπει να κληθεί και να διαδραματίσει κομβικό ρόλο σε αυτή τη νέα περίοδο που φαίνεται ότι ανοίγει. Η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να σταματήσει να είναι απλώς διαχειριστής τοπικών υποθέσεων στην υπηρεσία της κεντρικής εξουσίας. Πρέπει η πολιτεία να δείξει εμπιστοσύνη στο θεσμό και να ενισχύσει τον χαρακτήρα των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης ως οργανισμών της κοινωνίας των πολιτών. Να διαμορφώσει ένα νέο θεσμικό πλαίσιο λειτουργίας με δημοκρατία, αυτοτέλεια, διαφάνεια και κοινωνική συμμετοχή για να αποκτήσουμε μια αυτοδιοίκηση ανοιχτή, δημοκρατική, προτεργάτη της κοινωνικής αλληλεγγύης και του αναπτυξιακού προγραμματισμού, κοιτίδα της τοπικής πολιτικής έκφρασης και δράσης. Εξοχότατε, κύριε Πρόεδρε, η πόλη μας στο βάθος των αιώνων αντιμετώπιζε τις μεγάλες κρίσεις ως αφετηρία, ως εφαλτήριο για ένα νέο άλμα. Πιστεύω πως και τώρα η Λάρισα θα ακολουθήσει τον ίδιο δρόμο της ανάπτυξης και της προόδου. Σας καλωσορίζω στην πόλη μας. Σας εύχομαι υγεία και δύναμη για να συνεχίσετε να ασκείτε με υποδειγματικό τρόπο τα καθήκοντά σας και να υπηρετείτε τον ελληνικό λαό. Με την τιμητική παρουσία σας σήμερα εδώ, για την οποία σας ευχαριστούμε θερμά, και με την αποδοχή της πρόσκλησής μας να γίνετε επίτιμος Δημότης Λαρισαίων, πιστεύουμε ότι σας κάνουμε κοινωνό και πολύτιμο συνοδοιπόρο στην προσπάθεια της Λάρισας και στην πορεία της προς το μέλλον. Είμαι βέβαιος ότι θα είσαστε κοντά στη Λάρισα και στους κατοίκους της. Εξοχότατε, κύριε Πρόεδρε, υλοποιώντας την ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου μας, σας ανακηρύσω επίτιμο Δημότη του Δήμου Λαρισαίων. Θα μου επιτρέψετε ορισμένα αναμνηστικά της πόλης. Πρόκειται για νομίσματα της αρχαίας Λάρισας, αντίγραφα των οποίων σας έχουμε σήμερα εδώ και νομίζω ότι είναι αντιπροσωπευτικά της ιστορίας των 8.000 χρόνων. Δεν θα μπορούσε να λείψει από τα δώρα μας ένας πίνακας του συμπατριώτη μας, του Αγίνωρα του Αστεριάδη, που πράγματι έχει αποτυπώσει με εξαιρετικό τρόπο στον πίνακά του με το όνομα Πολιτεία την παλιά Λάρισα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολλά λοιπόν τα δώρα, αλλά επιτρέψτε μας, είναι και πολύ τιμητική η παρουσία. Ένα λεύκομα της δημοτικής μας πινακοθήκης. Η δημοτική μας πινακοθήκη είναι η δεύτερη μεγαλύτερη της χώρας, με μια εξαιρετική συλλογή και ένα υπέροχο λεύκομα με όλα τα έργα που έχει στη στέγη της. Και τελευταίο, Λάρισα 8.000 χρόνια νεότητας. Πάρα πολλοί λένε 8.000 χρόνια. Ναι, μπορώ να πω ότι τα προϊστορικά ευρήματα της περιοχής λένε ερευνητές Ευρωπαίοι ότι έχουν παγκόσμια ακτινοβολία και πράγματι υποδηλώνουν ότι αυτή η Λάρισα που σας είπα στη δεξιά όχθη του ποινίου πάντα κατέγραψε μια εξαιρετική πορεία. Να είστε καλά, να είστε υγιείς και να συνεχίζετε όπως ακριβώς ήσουμε μέχρι τώρα. Σεβασμιότατε, κύριε Πρόεδρε της Ένωσης Κεντρών, κύριε Υπουργέ, κύριοι Βουλευτές, κύριε Περιφερειάρχα, κυρίες και κύριοι, επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω το Δήμαρχο και το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Λαρισαίων για αυτή τη μεγάλη τιμή την οποία μου κάνει. Και είναι μεγάλη τιμή και γιατί αφορά το Δήμο Λαρισαίων, τη Λάρισα,
μια πανάρχια πόλη από πλευρά ιστορίας που έχει όμως όχι μόνο παρελθόν, αλλά και μέλλον. Επιπλέον δεν είναι γνωστό ποιοι δεσμοί με συνδέουν χρόνια ολόκληρα με τη Λάρισα, ειδικοί δεσμοί. Εδώ, σε αυτή την περιοχή, έμαθα ουσιαστικά ως πολιτικός και την επαφή με τον κόσμο, την ουσιαστική επαφή, όχι την τυπική, αλλά και τη σημασία της τοπικής αυτοδιοίκησης, κύριε Δημάρχη. Και σαν βουλευτής και σαν υπουργός εσωτερικών στη συνέχεια. Περισσότεροι το γνωρίζετε. Πολλά πρόσωπα από αυτά που είναι εδώ τα γνωρίζω. Και με γνωρίζουν. Και γνωρίζουν και τη διαδρομή μου. Να διευκρινίσω, κύριε Δήμαρχε, κάτι το οποίο λέω κάθε φορά που μου περιποιεί ένας Δήμος αυτή την τιμή. Γιατί ίσως κάποιοι να διερωτώνται. Έχει καταντήσει ένα έθιμο αυτό. Πριν απ' όλα δεν αφορά το πρόσωπό μου αυτή τη τιμή. Αφορά τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ως θεσμό. Και δεύτερον, αυτή η τιμή δεν είναι τιμή κατά βάθος, αλλά είναι χρέος, είναι βάρος. Βάρος εθνικό. Γιατί όταν κάποιος γίνεται επίτιμος δημότης, είναι για να παίρνει από κάθε τόπο διδάγματα τα οποία τον οδηγούν να ασκεί τα καθήκοντά του όπως αρμόζει στην ιστορία του τόπου, του λαού μας και του έθνους μας. Με αυτή την έννοια και εδώ στη Λάρισα, αυτή η μεγάλη τιμή που μου περιποιήσατε, αυτή μετατρέπεται σε χρέος. Πριν απ' όλα, χρέος απέναντι στους ανθρώπους που αγάπησα και με αγάπησαν όλα τα προηγούμενα χρόνια. Και χρέος απέναντι σε έναν τόπο, ο οποίος οφείλει να με διδάσκει. Και τον εκάστοτε πρόεδρο της Δημοκρατίας να τον διδάσκει. Τι είναι εκείνο το οποίο πρέπει να υπερασπιστεί αυτές τις κρίσιμες ώρες. Τόσο τόπος πάει μακριά πίσω. 80 αιώνες περίπου. Ήδη στην παλαιολιθική περίοδο και πριν, από ό,τι φαίνεται από τα ευρήματα. Αλλά είναι γνωστό επίσης από ιστορικά ευρήματα και ιδίως από το όνομά της ότι η Λάρισα γυρνάει πίσω ως προς το πότε χτίστηκε στην πελαζική εποχή. Αυτό ακριβώς υποδηλώνει το όνομά της, που επιπλέον σημαίνει οχυρό, δεδομένου ότι πήρε το όνομα αυτό από τον, κατά τη μυθολογία πάντοτε βέβαια, ή την παράδοση, όπως θέλετε να το πάρουμε, από τον γιο του Πελασγού, το Λάρισο. Η συνέχεια όμως ήταν εκείνη η οποία καταξιώνει τη Λάρισα πια με απτά δείγματα στο τι προσέφερε. Εδώ αυτός ο τόπος είναι πηγή ιστορίας για όλα τα επόμενα χρόνια, για όλους τους επόμενους αιώνες. Επέρεται η εδώ περιοχή να έχει τον τάφο του Ιπποκράτη, του πατέρα της ιατρικής, ο οποίος πέρασε τα τελευταία χρόνια της ζωής του εδώ και ετάφη εδώ, στην περιοχή την ευρύτερη της Λάρισας, κάπου μεταξύ Τρινάβου και Γυρτώνης, από ό,τι τουλάχιστον η παράδοση μας λέει. Ξακουστή η πείς Λαρισαίοι ακολούθησαν την εξαρτία του Μεγάλου Αλεξάνδρου και είναι εκείνοι οι οποίοι έκτισαν δύο φορές στη Λάρισα, μία στη Συρία και μία στην Αραβία. Αλλά εκείνο που είναι το μεγαλύτερο δείγμα της σημασίας της πολιτιστικής και ιστορικής της Λάρισας είναι το θέατρό της. Και σε αυτό πρέπει να μείνουμε λίγο περισσότερο, κύριε Δημάρχη. Ένα θέατρο του 3ου αιώνα π.Χ., το μόνο σε ολόκληρη την Ελλάδα το οποίο βρίσκεται εντός πόλεως, δεν έχουμε άλλο, ένα από τα μεγαλύτερα και τα σημαντικότερα της αρχαιότητας. Και το θέατρο αυτό πρέπει το συντομότερο δυνατό όχι απλώς να το βλέπουμε σε ένα μνημείο και να θυμόμαστε την ιστορία του, αλλά να γίνει επισκέψιμο. Να αποκτήσει την ουσία του όπως και άλλα αρχαία θέατρα. Αυτό θα αποτελέσει όχι μόνο μια ιστορική στιγμή για τη Λάρισα, αλλά θα είναι και επίσης μια συνεισφορά στην πολιτιστική ζωή του τόπου μας, διότι είναι προορισμένο και λόγω της θέσης του και λόγω της δομής του το θέατρο αυτό να ξυπνήσει πολλές από τις αρχαίες μνήμες του ελληνικού πολιτισμού και της ελληνικής δημοκρατίας.
Δεν χρειάζεται να πω σε άλλες λεπτομέρειες μεταγενέστερα, γιατί η Λάρισα δεν έπαψε ποτέ να είναι πηγή κοιτίδα ιστορίας. Πριν και μετά την Εθνικερσία, με το διαφωτισμό, ο Κωνσταντίνος Μιχαήλ Κούμας είναι ένα από τα ευγενή τέκνα της Λάρισας. Και φυσικά, για να έρθουμε σε πιο σύγχρονες εποχές, από εδώ καταγόταν ένας από τους πιο εμβληματικούς εκπροσώπους της γενιάς του 30, ο Καραγάτσης. Έρχομαι, για να κλείσω αυτή την ευχαριστήριο παρέμβασή μου, στην αιτία που μας ένωσε σήμερα εδώ, την ευλογημένη αυτή αιτία, τη μνήμη του Αγίου Αχιλλείου. Η Λάρισα είναι ευτυχής και γι' αυτό να έχει την ευλογία του Αγίου Αχιλλείου. Το λέω αυτό γιατί ο Άγιος Αχίλλειος, ο πολιούχος της Λάρισας, συγκαταλέγεται στις κορυφαίες φυσιογνωμίες της Ορθοδοξίας. Και τούτο αποδεικνύεται πρώτον από το ότι υπήρξε από τις ξεχωριστές μορφές της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου στην Οίκαια της Βυθινίας, μαζί με τον Άγιο Νικόλαο και τον Άγιο Σπυρίδωνα. Δεύτερον, γιατί η σεπτή βιωτή του ως επισκόπου Λάρισας υπήρξε υποδειγματική ως τρόπο ζωής και ως βίος πνευματικού ανθρώπου. Υποδειγματικός λοιπόν ο Άγιος Αχίλλειος και στην ταπεινότητά του και στην πνευματική του συνεισφορά πρέπει να μας εμπνέει. Να μας εμπνέει πάντοτε και ιδίως αυτές τις κρίσιμες ώρες για να μείνουμε πιστοί στις αρχές και τις αξίες της εθνικής μας κληρονομιάς. Κύριε Δήμαρχε, και πάλι σας ευχαριστώ και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι τα διδάγματα αυτού του τόπου που αποτελούν για μένα χρέος θα με συνοδεύουν καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας μου και κατά την άσκηση των καθηκόντων. Και το λέω αυτό γιατί τα διδάγματα αυτά είναι χρήσιμα και κρίσιμα αυτές τις στιγμές. Αυτές τις στιγμές που η θέση της χώρας στο φυσικό της χώρο, την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ευρωζώνη, εμπεδώνεται. Και αυτό οφείλεται στις προσπάθειες όλων των δημοκρατικών προευρωπαϊκών δυνάμεων της χώρας, που απέδειξαν ότι παρά τις επιμέρους διαφορές τους, που τονίζω πρέπει πάντοτε να γίνονται σεβαστές, όταν έρχεται η ώρα να στηρίξουν μια εθνική προσπάθεια, θα το κάνουν και αισθάνομαι περήφανος για αυτή την ενότητα. Τέσσερις ώρες λοιπόν η Ελλάδα σταθεροποιεί τη θέση της, που κλονίστηκε, και το γνωρίζετε όλοι, κλονίστηκε επικίνδυνα, τη σταθεροποιεί τη θέση της αυτή. Και πορεύεται και που θα πορευτεί αποφασιστικά. Με όλους ενωμένους τα κρίσιμα και τα μεγάλα. Και όχι μόνο θα πορευτεί, αλλά είμαι βέβαιος ότι με τους άλλους εταίρους μας θα πρωταγωνιστήσει για να μπορέσει η Ευρώπη να ξαναβρει τις ρίζες, τις αρχές και τις αξίες πάνω στις οποίες θεμελιώθηκε. Αυτές τις ρίζες πρέπει να τις ξαναβρούμε όλοι μαζί. Η Ευρώπη είναι φτιαγμένη να πρωταγωνιστεί στον κόσμο. Είναι φτιαγμένη ως ηγέτητα δύναμη του κόσμου σε ορισμένους τομείς που περισσότερο από κάθε άλλο λαό ή άλλους λαούς μπορεί να εκπροσωπήσει. Και αυτοί οι δείκτες πορείας της Ευρώπης δεν είναι άλλοι παρά ο ανθρωπισμός, η ειρήνη, η δημοκρατία, η κοινωνική δικαιοσύνη και η αηφόρος ανάπτυξη. Μαζί λοιπόν με τους άλλους λαούς θα αγωνιστούμε, η Ευρώπη θα γίνει αυτό που όλοι ονειρευόμαστε και η Ελλάδα θα αποδείξει και ο λαός της ότι δεν είμαστε μόνο αχθοφόροι και κληρονόμοι ενός μεγάλου παρελθόντος, αλλά και ένας λαός και ένα έθνος που μπορούμε να γράψουμε τη δική μας ιστορία στο μέλλον. Και πάλι σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Δημαρχέ.